με εξαίρετα πνευματικά και ψυχικά χαρίσματα, πρώην ωραία, νυν εύχημος λόγω διατροφικής συχνότητας, υποκατάστασης συντρόφου ικανού να καλύψει όλες τις πλευρές της γυναικείας της διάστασης, αλλά και τις οικονομικές της ανάγκες, ώστε να μπορεί απερίσπαστη να επιδίδεται σε ρευματισμούς και να καταγράφει την αχαλήνωτη φαντασία της πραγματικότητας, χωρίς να είναι αναγκασμένη να καταφύγει στο απαράδεκτο για μια συγγραφέα μέσω της εργασίας, ζητεί επιγόντως 6 άνδρες, το πολύ μέχρι 50 ετών, οικονομικά ανεξάρτητους, ικανούς να καλύψουν έκαστος το 1/6 των εξόδων μιας γυναίκας με υψηλές πνευματικές, αισθητικές και υλικές απαιτήσεις από τη ζωή. Οι ενδιαφερόμενοι πρέπει να έχουν ευφυή καρδιά, να διαθέτουν χιούμορ, αστική ή επαρχιακή φινέτσα, να είναι υπομονετικοί, ολιγόλογοι έως σιωπηλοί, υποχωρητικοί, ανεκτικοί και ευγνώμονες, διότι θα μοιραστούν πλευρές της ζωής με μια συγκλονιστική γυναίκα που τους εκχωρεί ένα και μοναδικό προνόμιο, να αποτελέσουν το προσωπικό της χαρέμι ανδρών. Επειδή ο όρος χαρέμι μπορεί να δημιουργεί παρανοήσεις, πρέπει να δηλωθεί πως η αγγελιαγράφος είναι μονογαμική. Ο ερωτικός της σύντροφος θα είναι αυτός από τους 6 που θα διαθέτει τη μεγαλύτερη δυνατή συμβατή με τη δική της λίμπιντο. Οι υπόλοιποι σύντροφοι του χαρεμιού της θα απολαύσουν άλλες πληθωρικές πτυχές της προσωπικότητάς της. Αν εμπίπτεται σε μία ή περισσότερες από τις παρακάτω 6 κατηγορίες, μπορείτε να κάνετε αίτηση ενδιαφέροντος, περιγράφοντας αναλυτικά τις ποιότητες που σας χαρακτηρίζουν. Διονυσιακός εραστής με αρενοπή θηλυκότητα. Διανοούμενος παρανοϊκής εμβέλειας. Ρομαντικός φυσιολάτρης περιπατητής. Πρακτικός τεχνοκράτης. Κύριος και αφέντης. Καλλιτέχνης δημιουργός. Ή μία άλλη κατηγορία. Με βάση την περιγραφή της κατηγορίας ή των κατηγοριών στις οποίες πιστεύετε ότι ανήκετε, θα γίνει και η επιλογή ή η απόρριψή σας. Επειδή οι λιγοστές απαιτήσεις αυτής της αγγελίας θα προκαλέσουν συρροή από προτάσεις ενδιαφερομένων ανδρών, ζητάω εκ των προτέρων συγγνώμη για τις απορρίψεις που η αξιολόγηση θα με αναγκάσει να κάνω. Στους άτυχους που δεν θα ευνοηθούν από την επιλογή μου, θα ήθελα να τονίσω ότι μπορούν να παρηγορηθούν αν σκεφτούν ότι και μόνο το γεγονός πως ασχολήθηκα με την αίτησή τους αποτελεί τιμή και ευτυχία για αυτούς. Υπάρχει όμως και κάτι άλλο που θα έπρεπε να ενισχύσει την κλονισμένη αυτοπεποίθησή τους. Η ευτυχής θνητή που θα επιλέξω δεν σημαίνει ότι θα γίνουν οι ισόβιοι σύντροφοί μου. Τίποτα δεν είναι δεδομένο και μόνιμο σήμερα. Μετά από μερικές εβδομάδες, μήνες ή χρόνια συμβίωσης, είναι πολύ πιθανό να αποφασίσω ότι κάποια από τις επιλογές μου δεν ήταν η καλύτερη. Και τότε